σημαντική μορφή διοργάνωσης. Γίνεται σε πανελλήνιο επίπεδο και οι πόλεις που συμμετέχουν φέτος για την αγωνιστική χρονιά 2013-2014 είναι η Σιτία που έγινε ο πρώτος γύρος, ο δεύτερος γύρος έγινε στη Μήλο και ο γύρος της Χίου είναι ο τρίτος κατά σειρά της χρονιάς. Τη σημαντικότητα του θεσμού την ξέρουμε, την περιέγραψαν και πριν λίγο. Οι αγώνες αυτοί δημιουργήθηκαν με πρωτοβουλία του ΣΕΓΑΣ και στηρίχθηκαν τόσο από τους πρωταθλητές, τους αθλητές δηλαδή της αντοχής εθνικού επίπεδου, αλλά και από τις τοπικές κοινωνίες μέσω του πρώτου και του δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης, δηλαδή των Δήμων και των Περιφερειών. Στόχος είναι η διεύρυνση των αγωνιστικών ευκαιριών των πρωταθλητών που στη χειμερινή περίοδο προετοιμασίας είναι λιγοστή στην Ελλάδα οι αγώνες που μπορούν να συμμετάσχουν και άρα τους δίνεται η ευκαιρία να βελτιώσουν τις επιδόσεις τους και να προετοιμαστούν για άλλες διοργανώσεις σημαντικότερες εντός και εκτός Ελλάδος. Και κατά δεύτερο λόγο ότι δίνει τη δυνατότητα μέσω της μαζικής λαϊκής συμμετοχής τόσο των ενηλίκων όσων και των παιδιών να συμμετάσχουν σε μια πάρα πολύ σημαντική μορφή αγώνων που είναι αυτό που λένε και είναι και της μόδας που λέγεται running. Δύο λόγια τώρα για τον αγώνα. Το αγωνιστικό πρόγραμμα ξεκινάει την Κυριακή με την τελετή ενάρξης στις 10.30. Στις 11 παρατέταρτο είναι τα 1200 μέτρα των κοριτσιών των γυμνασίων. Στις 11 η ώρα είναι τα 1600 μέτρα των αγοριών των γυμνασίων. Το πρόγραμμα συνεχίζει στις 11 και 4 με τα 1000 μέτρα των ΑΜΕΑ αγοριών και κοριτσιών. Στις 11.30 είναι οι κυκλικοί αγώνες των ανδρών και των γυναικών, όπου με μια μικρή τροποποίηση στο πρόγραμμα έχουμε ταυτόχρονη εκκίνηση, 11.30, στα 5.600 μέτρα ανδρών και στα 3.200 μέτρα κοριτσιών. Στη συνέχεια στις 12.05 έχουμε τα 1000 μέτρα κοριτσιών των δημοτικών σχολείων και το αγωνιστικό πρόγραμμα κλείνει στις 12.25 με τα 1000 μέτρα των αγοριών των δημοτικών σχολείων. Τώρα, όσον αφορά τους πρωταθλητές που συμμετέχουν στους κυκλικούς αγώνες και είναι υποστηρισμένοι των διοργανωτών. Στους άνδρες συμμετέχει ο Χριστόφορος ο Μερούσης του ΦΟΒ, ο Λουφέκης ο Γιώργος από το Βέλος Παλίρου, ο Κοροβές ο Σωτήρης του Δρομέα Αμαρουσίου, ο Βασιλάκης ο Κωνσταντίνος του Γυμναστικού Συλλόγου της Ηλιούπολης, ο Μίνο Γιώργος του Πανιωνίου, ο Σιμιλιώτης ο Κυριάκος του ΦΟΒ και ο Μπακατσέλος ο Διομήδης από το Σωματείο από Επιδάβο. Στις γυναίκες η Μιχαήλωβα η Βαλεντίνα του Πανελληνίου και η Λιβαδάρη Βασιλική επίσης του Πανελληνίου, η Δαγκλή Φωτεινή της ΑΕΚ και η Φιάσκα η Μιχαέλα από την Αθλοκίνηση Μυτιλίνης. Τώρα, οι δηλώσεις έληξαν προχθές, Τετάρτη. Η οριστικοποίηση των δηλώσεων θα γίνεται την Κυριακή στην πλατεία Βουνακίου, εάν ο καιρός το επιτρέψει και είναι καλός. Σε περίπτωση που ο καιρός δεν είναι και τόσο καλός ή βρέχει, τότε οι δηλώσεις θα γίνουν στο ισόγειο του ομηρίου, στον εσωτερικό χώρο δηλαδή. Για τα δημοτικά και τα γυμνάσια θα είναι από τις 9 μέχρι τις 10.30 το πρωί οι δηλώσεις, ενώ για τις υπόλοιπες αγωνιστικές κατηγορίες θα ολοκληρώνονται 45 λεπτά πριν την προκαθορισμένη ώρα έναρξης του κάθε αγωνίσματος. Επίσης να πω ότι οι διοργανωτές έχουν λάβει μέρημνα έτσι ώστε να βραβεύσουν ξεχωριστά τους τρεις πρώτες πέρδες και τις τρεις πρώτες κορασίδες, δηλαδή μαθητές και μαθήτρες λυκείου, γεννηθέντες και γεννηθήσεις 1997 και 1998, ξεχωριστά από τους άντρες και τις γυναίκες, καθώς επίσης τον πρώτο δημότη και την πρώτη δημότησα που θα διακριθούν στα 5.600 μέτρα για τους άντρες και τα 3.200 μέτρα για τις γυναίκες. Όσον αφορά την ασφάλεια των αγωνιζομένων, κορυφαίο ζητούμενο αυτού του είδους στις διοργανώσεις είναι η ασφάλεια των αγωνιζομένων. Και αυτό αφορά δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι η ιατρική ασφάλεια των αγωνιζομένων, δηλαδή θεωρούμε ότι όποιος κατέβει, είτε είναι παιδάκι είτε είναι ενήλικας, θα πρέπει να έχει εξεταστεί ιατρικός και να έχει κριθεί ικανός πριν τους αγώνες. Εγώ προσωπικά δεν θα παρότρινα κανένα που δεν θα έχει εξεταστεί ιατρικά πριν τους αγώνες να κατέβει και να μπει σε αυτή τη δοκιμασία. Κυρίως για τους ενήλικες, γιατί τα χιλιόμετρα είναι αρκετά. Επίσης να πούμε ότι θα υπάρχει κατά τη διάρκεια των αγώνων ιατρική και νοσοκομιακή κάλυψη για οποιοδήποτε ενδεχόμενο από την έναρξη των αγώνων μέχρι και τη λήξη τους. Και τέλος, με τη σειρά μου και εγώ να ευχαριστήσω όλους τους συνδιοργανωτές και τους υποστηρικτές αυτής της εκδήλωσης, με κορυφαίο συνδιοργανωτή το Δήμο Χίου,
επίσης την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου και την αντιπεριφερειά του κύριο Γανιάρη, τους διευθυντές εκπαίδευσης, τον κύριο Κελεπερτζή και την κυρία Βλυσίδου για τη βοήθεια που μας παρήσχαν, την τροχέα Χίου για την κάλυψη που θα δώσει την ημέρα των αγώνων όσον αφορά το κέντρο της πόλης, και βέβαια το ΕΚΑΒ και τα μέσα ενημέρωσης, εσάς και ιδιαίτερως το συγκρότημα Αλήθεια, που είναι και χορηγός επικοινωνίας των αγώνων. Σας ευχαριστώ.